πρώτο βασικότερο πρόβλημα στην Κύπρο είναι η διαχείριση των κτηνοτροφικών αποβλήτων. Από εκεί μπορούμε να παράξουμε βιοαέριο. Δεύτερο μεγάλο πρόβλημα που υπάρχει είναι η χαμηλή οργανική ουσία στα εδάφη της Κύπρου. Προφανώς το τρίτο πρέπει να δούμε πώς να οργανώσουμε καλύτερα την παραγωγή, γιατί όπως είπαμε έναν 30% απόβλητων, αν όντως τόσο είναι, μπορεί να αντιληφθεί ότι είναι τεράστιο κόστος περιβαλλοντικό. Μόνο το νερό να σκεφτούμε που χρησιμοποιείται για να παράγεται το προϊόν και απλά να πετάσετε, τεράστιο. Και αν θέλεις να τα δούμε στη συνέχεια, στη συζήτηση μας το γιατί. Άλλο ένα επεισόδιο του Searchcast και σήμερα θα συζητήσουμε για ένα ερευνητικό πρόγραμμα και τα συναφή του, τα οποία για μας έχουν ιδιαίτερη σημασία. Είναι το πρόγραμμα ΚΕΔΕΛΕΑ. Ήταν το πρώτο μεγάλο ερευνητικό πρόγραμμα της ερευνητικής μας ομάδας, της ομάδας αηφόρου ενέργειας στο Πανεπιστήμιο Φρέντερικ. Ένα πρόγραμμα διακρατικής συνεργασίας Ελλάδα-Κύπρος, το οποίο το ξεκινήσαμε το 2012 και διήρκησε μέχρι το 2015. Το σκοπός αυτού του προγράμματος ήταν να διερευνήσουμε τους τρόπους με τους οποίους μπορούμε να επεξεργαστούμε τα απόβλητα των ελαιοτριβίων για παραγωγή ενέργειας. Ένας από τους πολύ καλούς συνεργάτες που είχαμε σε εκείνο το πρόγραμμα ήταν ο φίλος ο Σάββας ο Μαγιώτης, με τον οποίο θα κάνουμε σήμερα μια συζήτηση γενικά για τα θέματα του αντικειμένου του, που είναι η αγροτική οικονομία, και ειδικότερα για τα θέματα της κυκλικότητας και της διαχείρισης αποβλήτων στον αγροτικό τομέα. Ένα θέμα το οποίο ως ερευνητική ομάδα μας ενδιαφέρει ιδιαίτερα, καθότι πέραν του ΚΕΔΕΛΕΑ έχουμε σειρά προγραμμάτων ερευνητικών τα οποία αφορούν στο συγκεκριμένο αντικείμενο. Φίλε Σάβα, σε ευχαριστώ που δέχτηκες την πρόσκληση μας για να έχουμε αυτό το μικρό podcast μαζί. Είμαστε εδώ στο φιλόξενο στούντιο του Σοφοκλή, στο Old Town Radio, στην Παγιά Λευκοσία, και θα έχουμε μαζί έτσι μια 20 λεπτή συζήτηση για θέματα αγροτικής οικονομίας και διαχείρισης αποβλήτων. Φίλε Πάρη, εγώ σε ευχαριστώ που με κάλεσες για να μιλήσουμε και πάλι για τα θέματα αποβλήτων. Θυμούμε ότι το ΚΕΔΕΛΕΑ ήταν ίσως από τις πρώτες επαφές που είχαμε τα θέματα διαχείρισης αποβλήτων, και μπορώ να πω ότι περάσαν 18 χρόνια που το ξεκινήσαμε το ΚΕΔΕΛΕΑ. Όχι, λιγότερο, 14. Λιγότερο, 14. Ναι. Νιώθω ότι έκαναμε βήματα μπροστά. Μιλώ γενικά για το θέμα των αποβλήτων, αλλά όχι όσον θα ανέμενα και όσο θα έπρεπε. Και αν θέλεις να τα δούμε στη συνέχεια, στη συζήτηση μας, το γιατί, κατά την άποψή μου, επικεντρώνουμε βέβαια στα θέματα της αγροτικής παραγωγής, σε κάποιο βαθμό στη μεταποίηση γεωργικών προϊόντων, γιατί τούτο είναι το αντικείμενο δραστηριότητας μου. Εντάξει, φίλε Σάβα, αυτό το οποίο μπορώ να πω σαν ερευνητής, εντάξει, είχαμε πει όταν ξεκινούσαμε αυτήν τη σειρά ότι θα προσπαθούσαμε μέσα από ένα μικρό επεισόδιο κάθε μήνα να παρουσιάσουμε με απλά λόγια τα κύρια ευρήματα των ερευνητικών μας έργων όλα αυτά τα χρόνια, τα οποία αυτή τη στιγμή είναι πέραν των 40. Η πραγματικότητα στη ζωή ενός ερευνητή είναι ότι κάποια ερευνητικά προγράμματα βγαίνουν καλύτερα, κάποια δεν βγαίνουν τόσο καλά, από κάποια βγαίνουν περισσότερα αποτελέσματα, από κάποια βγαίνουν λιγότερα αποτελέσματα. Το ΚΕΔΕΛΕΑ, ίσως λόγω του θέματος, ίσως λόγω του ότι ήταν το πρώτο μας μεγάλο ερευνητικό πρόγραμμα, το οποίο ξεκίνησε το 2012, το θεωρούμε ένα από τα εμβληματικά μας προγράμματα, μέσα από το οποίο δημιουργήσαμε τεχνογνωσία, δημιουργήσαμε υποδομές τις οποίες ακόμη διατηρούμε στην ερευνητική μας ομάδα για τον χαρακτηρισμό των αγροτικών αποβλήτων, των στερεών αποβλήτων. Δημιουργήσαμε μια πολύ ωραία υποδομή στο Δήμο Γερίου για παραγωγή pellets από στερεών ελαιοπυρήνα. Είχαμε αρκετές δημοσιεύσεις, μπήκαμε πολύ καλά στην ανάλυση κύκλου ζωής για θερμοφυσικές διεργασίες, για διαχείριση αποβλήτων. Ήταν ένα πρόγραμμα το οποίο μας άφησε πάρα πολλά και έθεσε τις βάσεις για τη δική μας ερευνητική ομάδα για να συνεχίσουμε τα επόμενα χρόνια σε πολλά άλλα προγράμματα τα οποία σχετίζονταν με αυτό το οποίο λέμε στα αγγλικά waste to energy, δηλαδή διαχείριση αποβλήτων για παραγωγή ενέργειας. Ήταν ένα πρόγραμμα, όπως έχω αναφέρει, διακρατικής συνεργασίας μεταξύ Ελλάδας και Κύπρου. Υλοποιήθηκαν από 5 φορείς. Ήταν το Πανεπιστήμιο Φρέντερικ, ήταν το Ινστιτούτο Γεωργικών Ερευνών, ήταν ο Δήμος Γερίου, ήταν το Ινστιτούτο Έλγο Δήμητρα στα Χανιά, και ήταν και ο Δήμος Κισάμα, θυμούμε καλά.
Και ήταν ένα έργο από το οποίο πήραμε πάρα πολλά, τα οποία ανέφερα Ναι, και προηγουμένως. εμείς πήραμε γνώσεις και από ό,τι θυμάμαι επωφελήθηκε πάρα πολύ και ο Δήμος Γερίου τότε από την υλοποίηση του έργου και από τα παραδείγματα που είχαν δει στα πλαίσια του ερευνητικού έργου, έτσι, όταν δημιουργήθηκε δηλαδή η υποδομή στο Δήμο Γερίου. Ωραία. Τώρα να δούμε έτσι λίγο συνολικά, επειδή το αντικείμενο σου είναι αγροτική οικονομία, είσαι αγροοικονομολόγος. Ναι. Από τους λίγους που ξέρω στην Κύπρο και υποθέτω και από τους πρώτους, διότι είσαι στην αγορά μας εδώ και 25-30 χρόνια ως αγροοικονομολόγος. Είμαι στην αγορά εδώ και 35 χρόνια, 34 χρόνια. Εντάξει, είχα εμπειρία και ως γεωργός και ως εισαγωγέας γεωργικών χρεωδών και ως εξαγωγέας γεωργικών προϊόντων. Άρα μετά κατέληξα στο συμβουλευτικό. Θεωρώ ότι ήταν απαραίτητο να περάσει κάποιος από όλα τα στάδια της γεωργικής παραγωγής για να μπορεί να μιλά. Λοιπόν, με βάση την εμπειρία σου, φίλε Σάβα, και όλα αυτά τα οποία έχεις δει όλα αυτά τα χρόνια, η αγροτική οικονομία στην Κύπρο, αλλά και γενικότερα στην περιοχή μας, στην Ελλάδα, στην Νότια Ευρώπη γενικότερα, διότι ανοίγω μια παρέθεση και λέω ότι ο φίλος ο Σάβας εμπλέκεται σε πάρα πολλά ερευνητικά έργα με άλλους φορείς, όχι μόνο από Κύπρο, από την ευρύτερη περιοχή. Υπάρχει κάποιο χαμένο στοίχημα σήμερα στη διαχείριση των αγροτικών υπολειμμάτων και αποβλήτων? Είναι κάποια πράγματα, κάποια βήματα τα οποία θα έπρεπε να κάναμε και δεν τα έχουμε κάνει στην Κύπρο? Τι βλέπεις, ας πούμε, ως τις χαμένες ευκαιρίες που είχαμε σε αυτή την περιοχή αυτά τα χρόνια? Μπορεί να αρχίσω λέγοντας ότι ερευνητικά, για να μην παρεξηγηθώ και το τι είπα προηγουμένως, πάμε πολλά καλά. Η αδυναμία είναι στην εφαρμογή. Έτσι, αν μιλάμε για ένα χαμένο στοίχημα, που λίγο ακραίο βέβαια να το πούμε, είναι το ότι παραμένει ως ένα περιβαλλοντικό πρόβλημα η διαχείριση των αποβλήτων και δεν καταφέραμε σε μεγάλο βαθμό να το μετατρέψουμε σε ευκαιρία. Δηλαδή σε έναν οικονομικό πόρο, έναν παραγωγικό πόρο, το οποίο ο γεωργός να το θέλει γιατί έχει οικονομικό όφελος. Άρα από τη μια έχουμε απόβλητα γεωγραφικά κατακαιρματισμένα και από την άλλη υπάρχουν ανάγκες. Παράδειγμα, υπάρχει σοβαρό πρόβλημα οργανικής ουσίας στα εδάφη της Κύπρου. Ενώ από την άλλη υπάρχουν κλαδέματα τα οποία ακόμα τέλος πάντων κατά περιπτώσεις μπορεί και να καίονται ή δεν αξιοποιούνται για παραγωγή καλής ποιότητας κομπόστας, ούτως ώστε να βελτιωθεί η οργανική ουσία στο έδαφος. Επίσης, άλλο παράδειγμα, έχουμε από τη μια τα κτηνοτροφικά απόβλητα, υπάρχει ανάγκη για ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, αλλά σε μεγάλο βαθμό δεν αξιοποιείται για την παραγωγή βιοαερίου. Χαμένο στοίχημα, υπάρχει κενό. Υπάρχει τούτο κενό, το οποίο σε μεγάλο βαθμό οφείλεται στα μικρά μεγέθη των γεωργικών εκμεταλλεύσεων, των μεταποιητικών επιχειρήσεων και στην έλλειψη συντονισμού και οργάνωσης μεταξύ των παραγωγών. Έναν άλλο κομμάτι χαμένου στοιχήματος θα έλεγα είναι το εξής. Απόβλητων εντζίδια η παραγωγή η οποία δεν συγκομίζεται. Από ό,τι θυμάμαι, από ό,τι έχω διαβάσει, υπάρχει έναν σχεδόν 30% απώλεια παραγωγής, δηλαδή παραγωγή η οποία επαράχθηκε, καταναλώθηκαν πόροι, νερό, λιπάσματα, φυτοφάρμακα κλπ. Και δεν έχει συγκομιστεί. Τούτο είναι τεράστιο πρόβλημα. Που είναι το χαμένο έδαφος. Ενώ η Ευρωπαϊκή Ένωση μέσω της κοινής αγροτικής πολιτικής και των ομάδων οργανώσεων παραγωγών απαιτεί τον προγραμματισμό της παραγωγής, κατά κάποιον τρόπο αυτό δεν γίνεται όπως θα έπρεπε να γίνεται. Γενικότερα θα έλεγε κανείς ότι το σύστημα εμπορίας στην Κύπρο πάσχει. Ενώ υπάρχουν τεχνολογίες, δεν τις έχουμε αξιοποιήσει για να μπορούμε να προβλέπουμε σωστά τις ανάγκες, τις καταναλωτικές ανάγκες, δηλαδή την πλευρά της ζήτησης,
ούτως ώστε να προγραμματίζουμε σωστά την παραγωγή. Είναι μεγάλο θέμα το να χάνω το 30% της παραγωγής, ένα απόβλητο το οποίο πολλές φορές δεν μετράμε μέσα στα απόβλητα της απόβλητων ως δηλαδή υπόλοιμμα. Αλλά τεράστιο το πρόβλημα και από την πλευρά. Μπαίνοντας εδώ στο στούντιο του φίλου του Σοφοκλή για να ξεκινήσουμε, η ερώτηση που σου έκανα είναι Σάβα με τι ασχολείσαι αυτή την εποχή και μου ανάφερες ότι ασχολείσαι με ευφυή γεωργία. Smart agriculture μου είπες. Παράλληλα γυρίζουμε αυτό το επεισόδιο Ιανουάριο του 2026, γνωρίζουμε για τις κινητοποιήσεις των αγροτών στην Ελλάδα και ακούμε το διάλογο μεταξύ κυβέρνησης και αγροτών ότι εντάξει θα σας στηρίξουμε, αλλά θα πρέπει να βελτιώσετε τους δείχτες σας, θα πρέπει να βελτιώσετε τους δείχτες της παραγωγής σας, να μπορείτε να παράγετε περισσότερο ανά εκτάριο, να μπορείτε να έχετε λιγότερη χαμένη παραγωγή, αυτόν το οποίο ανέφερες. Στο κομμάτι της ευφυούς γεωργίας, που είναι το αντικείμενο με το οποίο ασχολείσαι τώρα και ερευνητικά, πού βρισκόμαστε στην Κύπρο? Υπάρχουν εφαρμογές, υπάρχει ψηφιοποίηση στην παρακολούθηση της παραγωγής, υπάρχουν έξυπνες εφαρμογές ή υπάρχουν βήματα τα οποία θα πρέπει να κάνουμε? Διότι εδώ να πω παρεθετικά ότι η δική μας ερευνητική ομάδα εδώ και αρκετά χρόνια έχει κάνει μια τεράστια στροφή στο κομμάτι της ευφυούς διαχείρισης γενικότερα, στον τομέα της ενέργειας που μας αφορά εμάς και το κτηρίων, αλλά προφανώς μας ενδιαφέρει και αυτή η πτυχή στο κομμάτι της διαχείρισης αποβλήτων και για παραγωγή ενέργειας, αλλά και για θέματα κυκλικότητας. Οπότε, επαναδιατυπώνω την ερώτηση μου, στο κομμάτι της ευφυούς γεωργίας, πού βρισκόμαστε στην Κύπρο? Υπάρχουν εφαρμογές, υπάρχει πεδίο, υπάρχει προοπτική στο άμεσο μέλλον, εφαρμογές ευφυούς γεωργίας να βοηθήσουν στη βελτίωση των δικτών παραγωγής? Στο κομμάτι της γεωργίας, χωρίζω τη γεωργία με την κτηνοτροφία. Στο κομμάτι της γεωργίας είμαστε ακόμα σε επίπεδο έρευνας. Και δεν αναφέρουμε δηλαδή σε πρωτογενή έρευνα, απλά προσπαθούμε να κατανοήσουμε τις τεχνολογίες που υπάρχουν, πόσο εφαρμόσιμες είναι στις πολύ μικρές γεωργικές εκμεταλλεύσεις της Κύπρου. Και δυστυχώς είναι τόσο μικρές, αλλά υπάρχει και αδυναμία αντίληψης των γεωργών σε μεγάλο βαθμό για την αξιοποίηση της ευφυούς γεωργίας. Υπάρχει ακόμα ένα ζήτημα που είναι το εξής. Τα πάντα μετρούν στο τέλος σε χρήμα. Αν δηλαδή ο παραγωγικός πόρος, έχουμε ξεφύγει λίγο από το θέμα, αλλά να το πάρω και στο περιβάλλον και στα απόβλητα. Αν ο παραγωγικός πόρος που ονομάζεται νερό δίνεται στο γεωργό φτηνά, έστω και αν δεν δίνεται παρκώς αλλά φτηνό, θα ασχοληθεί με την ευφυή γεωργία γιατί να εξοικονομήσει 30%, γιατί αντιλαμβάνεστε το ρίσκο που παίρνει για να εξοικονομήσει 30% και ο χρόνος που χρειάζεται για να μάθει εν τόσος πολύς που σου λέει εν το χρησιμοποιώ το νερό που έχω αφού φτηνό. Πάμε τώρα στο θέμα περιβάλλον και διαχείριση αποβλήτων. Και πάλι όταν ο γεωργός αντιλαμβάνεται το απόβλητο ως πρόβλημα, ως κόστος και ότι δηλαδή πρέπει να το διαχειριστεί με έναν τρόπο που του προκαλεί πρόσθετο κόστος, δεν πρόκειται να λύσουμε το πρόβλημα. Επιπρόσθετα, οι αγρότες όπως είπες φωνάζουν στην Ευρώπη. Έχουν και δίκιο γιατί φωνάζουν, γιατί οι περιβαλλοντικοί περιορισμοί που εμπήκαν μέσω νομοθεσιών αυξάνουν το κόστος. Όταν ανοίγεις την αγορά στη Λατινική Αμερική που δεν έχει αντίστοιχους περιβαλλοντικούς περιορισμούς, τότε δεν υπάρχει δίκαιος ανταγωνισμός. Τώρα πάμε πίσω. Αν επιτρέπεις όμως να σε διακόψω, σε αυτόν είναι το αντιεπιχείρημα ότι ναι, ανοίγω την αγορά από την Λατινική Αμερική. Δεν λαμβάνω θέση, έτσι, απλά αναφέρω το αντιεπιχείρημα. Άρα αυτό είναι προς όφελος του Ευρωπαίου καταναλωτή, διότι θα έχει χαμηλότερο κόστος αγοράς γεωργικών προϊόντων. Άρα, εντάξει, σίγουρα μιλούμε για τη Μερκοσούρ και για το διάλογο ο οποίος βρίσκεται τώρα εν εξελίξη. Δεν παίρνω θέση, προφανώς δεν υποστηρίζω, απλά λέω το αντιεπιχείρημα απλά για χάρη διαλόγου. Ναι, να το πάρουμε και παρακάτω όμως το θέμα.
μιλάμε για επισιτιστική ασφάλεια. Η επισιτιστική ασφάλεια προϋποθέτει ότι μπορείς να παράγεις στη χώρα σου ή τέλος πάντων ευρύτερα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Αν το χάσεις τούτο, ξεκινούν άλλα προβλήματα σε μεσοπρόθεσμο, μακροπρόθεσμο ορίζοντα. Άρα το πιο σημαντικό στοιχείο είναι πώς μπορώ να μετατρέψω το απόβλητο σε παραγωγικό πόρο και πώς μπορώ να εξηγήσω του παραγωγού ότι που γίνον το απόβλητο μπορείς να έχεις οικονομικό όφελος. Είτε μείωση στο κόστος παραγωγής, είτε αύξηση στην παραγωγικότητα. Για παράδειγμα, όταν πρόσφατα μπήκε στο στρατηγικό σχέδιο της κοινής αγροτικής πολιτικής η χρηματοδότηση της κομπόστας, έχουμε δει πάρα πολλούς απλά να πετούν την κομπόστα, χωρίς να μιλώ για ποιοτικά χαρακτηριστικά, στο χωράφι. Μα αν ο γεωργός δεν μπορεί να τη χρησιμοποιήσει σωστά, δεν μπορεί να τεκμηριώσει και να κατανοήσει το όφελος, δεν είναι κίνητρο το ότι του δίνεις κάποια λεφτά για να χρησιμοποιεί κομπόστα. Σε ρώτησα για την ευφυή γεωργία και μου λες είναι στα σπάργανα. Είναι ακόμη σε εμβριακή κατάσταση. Εντάξει, φύγαμε το λίγο πίσω το θέμα, να το φέρουμε. Ναι, απλά η ερώτηση δική μου. Η οποία είναι συναφής με η ερώτηση με αυτόν το οποίο σου ανέφερα για την ευφυή γεωργία και γενικότερα για τα θέματα τα οποία συζητούμε διαχείρισης αποβλήτων. Έτσι, με μια καλή ζυγιά, σε εισαγωγικά, παρακολουθούμε την κεντρική και βόρεια Ευρώπη, τις σκανδιναβικές χώρες, τη Φιλανδία, την Γερμανία, την Ολλανδία, τις πρακτικές που ακολουθούν σε θέματα ευφυούς γεωργίας, σε θέματα διαχείρισης αποβλήτων. Αν θέλαμε καλές πρακτικές και καλά παραδείγματα για βιοδιηλιστήρια, για παράδειγμα, θα βλέπαμε εφαρμογές στη Φιλανδία με τη ξυλία, θα βλέπαμε εφαρμογές στη Γερμανία, στην Ολλανδία. Αν θέλαμε παραδείγματα ευφυούς γεωργίας, θα βλέπαμε την Ολλανδία για παράδειγμα ή κάποιες άλλες χώρες του Βορρά. Για ποιο λόγο στην Κύπρο δεν μπορούμε να έχουμε τέτοιες εφαρμογές? Γιατί στην Κύπρο για παράδειγμα δεν έχουμε ένα βιοδιηλιστήριο τόσα χρόνια? Υπήρχαν κάποιες ιδιωτικές πρωτοβουλίες, αλλά έμειναν στη μέση, δεν ετελεσφόρησαν. Γιατί στην Κύπρο να μην βλέπουμε εκτενείς εφαρμογές ευφυούς γεωργίας, όπως θα βλέπαμε στην κεντρική και στη βόρεια Ευρώπη? Είναι θέμα έλλειψης κινήτρων, είναι θέμα πολιτικής. Π.χ. για παράδειγμα, γιατί να μην βγει, λέω έναν έτσι χαζό παράδειγμα, γιατί να μην βγει το Υπουργείο Γεωργίας και να πει το Τμήμα Γεωργίας ότι εγώ ανοίγω ένα πρόγραμμα επιδότησης ευφυούς γεωργίας? Δεν γνωρίζω αν το έχει κάνει κιόλας. Και επιδοτώ, ξέρω εγώ, 5, 10, 15 πιλότους με σκοπό να κατευθύνω την αγορά σε μια συγκεκριμένη εφαρμογή, σε μια συγκεκριμένη κατεύθυνση. Τι νομίζεις μας λείπει σε αυτήν την περιοχή? Στις χώρες που έδωσες παράδειγμα, υπάρχουν ιδιωτικές πρωτοβουλίες γιατί τα μεγέθη επιτρέπουν οικονομίες κλίμακας, ούτως ώστε να μπει ιδιωτική πρωτοβουλία μέσα. Αναφέρομαι στα απόβλητα, αν μιλάμε για έξυπνη γεωργία, και πάλι τα μεγέθη των γεωργικών εκμεταλλεύσεων είναι επιχειρηματικά, δεν είναι πολύ μικρές εκμεταλλεύσεις, είναι καθαρά επαγγελματικές, ενώ στην Κύπρο μεγάλο μέρος δεν είναι επαγγελματικές. Άρα ποια είναι η απάντηση? Η απάντηση είναι για να τους φτάσουμε πρέπει να γίνουν συνεργασίες σε τοπικό επίπεδο. Προϋπόθεση για να γίνει τούτη η συλλογή των αποβλήτων και να είναι εύκολα επεξεργάσιμα, οικονομικά βιώσιμα, πρέπει να γίνουν συνεργασίες. Κάτι που δυστυχώς δεν το έχουμε. Με την κουλτούρα μας, δηλαδή. Εγώ λέω με την κουλτούρα. Συμπέρασμα. Βγήκαν κάποια σχέδια χορηγιών για συνεργασίες στον τομέα της κυκλικής οικονομίας. Μπορώ να πω ότι δεν επέτυχαν. Δεν επέτυχαν γιατί ήταν μικρά τα ποσά. Τα ποσά χορηγιών ήταν χαμηλά. Αναμένω σύντομα να βγουν νέα προγράμματα πάλι στο πλαίσιο του στρατηγικού σχεδίου της κοινής αγροτικής πολιτικής με αυξημένα ποσά. Παραμένει το θέμα κουλτούρας. Ποια είναι η διαφορά με τα κίνητρα της συνεργασίας? Τα κίνητρα της συνεργασίας έχουν και μια δυνατότητα
υποστήριξης της λειτουργίας, διότι το να υποστηρίξεις απλά την επένδυση είναι ένα μέρος, αλλά όταν απαιτείται συνεργασία μεταξύ παραγωγών τοπικής αυτοδιοίκησης πολλές φορές, θέλει και μια μεσοπρόθεσμη υποστήριξη λειτουργική. Άρα, τα σχέδια συνεργασία, έτσι είναι η ονομασία του κανονισμού, του πλαισίου του κανονισμού, νομίζω ότι μπορούν να βοηθήσουν. Είναι συνεργασίες αποκλειστικά για την κυκλική οικονομία, τα οποία προκυρήσονται από τις αναπτυξιακές εταιρείες της Κύπρου, τις ομάδες τοπικής δράσης δηλαδή, και σε συνεργασία με το τμήμα γεωργίας. Άρα η απάντηση μου είναι ότι πρέπει να βρεθεί τρόπος μέσω πολιτικών να γίνουν συνεργασίες. Και άρα είναι θέμα συνεργειών. Αυτό το οποίο θα σου πω, ξέρω ότι σε φέρνω σε δύσκολη θέση. Ακούγεται έτσι μια θεωρία, κυρίως στην Ελλάδα αυτές τις μέρες, ότι ίσως καλομάθαμε τους αγρότες μας με τις επιδοτήσεις. Και ότι δεν τους έτσι βάζουμε λίγο στα δύσκολα, να είναι λίγο πιο δημιουργικοί, λίγο πιο παραγωγικοί. Δεν, λέω ότι αυτή είναι μια άποψη, έτσι δεν την ενστερνίζουμε. Ότι δεν τους εβάλαμε στη διαδικασία να είναι λίγο πιο δημιουργικοί, λίγο πιο παραγωγικοί για να μπορούν από μόνοι τους να επιβιώνουν, να δημιουργούν, να παίρνουν τις πρωτοβουλίες, να βελτιώνουν τους δείχτες τους, να βελτιώνουν την παραγωγή τους, να είναι πιο ανταγωνιστικοί σε σχέση με τη διεθνή αγορά, με τα προϊόντα τους, να ψάχνουν για εξαγωγές κλπ. Και ότι εφησυχάζονται στο κομμάτι των επιδοτήσεων και ξέρουν ότι θα πάρω τυχαία επιδότηση, άρα κουτσά στραβά θα τα βγάλω πέρα. Ξέρω ότι είναι δύσκολη η θέση σου, διότι εσύ είσαι σύμβουλος σε αγρότες και γενικά σε καλλιέργειες. Εστερνίζεσαι αυτήν τη θεωρία ή νομίζεις ότι είναι υπερβολική ή η αλήθεια είναι κάπου στη μέση? Όταν η αγορά, ας μιλήσουμε για την Κύπρο, αλλά γενικότερα όταν μιλούμε για παγκοσμιοποιημένη αγορά, αυτόματα δίνεις το δικαίωμα σε χώρες με πολύ χαμηλό κόστος παραγωγής και κατά πάσα πιθανότητα με ελάχιστους περιβαλλοντικούς περιορισμούς να παράξουν και να κάνουν εξαγωγή στη χώρα σου ή ευρύτερα στην Ευρωπαϊκή Ένωση τα προϊόντα τους. Άρα, σε στούντο στάδιο μπήκαμε μετά την ένταξή μας στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Είχαμε δύο επιλογές και σας το λέω ως αξιολογητής του προγράμματος αγροτικής ανάπτυξης για 20 σχεδόν χρόνια. Αν δεν υπήρχαν οι επιδοτήσεις καθόλου, δεν θα είχαμε γεωργία. Θα είμαστε εξαρτώμενοι από άλλες χώρες. Άρα η υποστήριξη προς τη γεωργία έχει τον σκοπό της. Τώρα αν το παρακάμαμε, σίγουρα γίνεται προσπάθεια να φέρουμε νέους γεωργούς μέσα. Γιατί κακά τα ψέματα, όταν έχεις μια γεωργία με το μεγαλύτερο ποσοστό άνω του 70%, πάνω από 55 ετών, αντιλαμβάνεστε ότι λίγη είναι η αλλαγή που μπορεί να γίνει σε γεωργούς μεγάλης ηλικίας. Άρα σημαντικό να φέρουμε την επιχειρηματική γεωργία στον τόπο, γιατί μόνο η επιχειρηματική γεωργία, και τούτον είναι να ακουστεί κακό που το λέω προς τα έξω, αλλά αν θέλουμε να διασφαλίσουμε την επισιτιστική ασφάλεια στο μέλλον, πρέπει να δούμε πώς κάνουμε επιχειρηματίες γεωργούς. Σημαίνει να εγκαταλείψουμε τους μη επιχειρηματίες τους ή μη επαγγελματίες, αλλά σημαντικό να έχουμε επιχειρηματική γεωργία για να μπορεί να υλοποιήσει, να αξιοποιήσει τις νέες τεχνολογίες και να κατανοήσει, αν θέλετε, πιο εύκολα την διαχείριση των περιβαλλοντικών πόρων. Γιατί το πιο σημαντικό πράγμα που πρέπει να θυμούμαστε είναι ότι λόγω επαγγέλματος οι αγρότες έχουν βραχυπρόθεσμον ορίζοντα. Αν θέλετε, μέχρι την επόμενη μέρα πρέπει να δουν τι έχουν στην τσέπη τους. Η επιχειρηματική γεωργία, εφόσον γίνεται σωστά, μπορεί να δει σε μεσοπρόθεσμον ορίζοντα. Άρα η επένδυση στη διαχείριση αποβλήτων και η μετατροπή τους σε παραγωγικό πόρο έχει μεσοπρόθεσμον ορίζοντα, που σημαίνει ότι ένας μικρός γεωργός από μόνος του δεν μπορεί να το κάνει
Και να αντιλαμβάνεστε ότι, όπως είπαμε πριν, η έλλειψη κουλτούρας δυσχεραίνει τη συνεργασία. Αντιλαμβάνομαι. Λοιπόν, Σάβα μου, ήταν πάρα πολλά ενδιαφέροντα τα θέματα που συζητήσαμε. Απλά για να κλείσω αυτόν τον κύκλο και να μπορέσουμε να ανοίξουμε τον επόμενο, να πω ότι οι ερωτήσεις που σου έκανα ήταν λίγο προβοκατορικές. Εγώ να σου πω τη δική μου τη θέση, η οποία ξεκινά από τον τομέα της ενέργειας, αλλά θεωρώ ότι έχει επέκταση και στον τομέα της γεωργίας. Εγώ θεωρώ ότι γενικότερα πρέπει να δούμε το παραγωγικό μοντέλο της οικονομίας μας. Το παραγωγικό μας μοντέλο αυτή τη στιγμή στηρίζεται σε 3 πυλώνες. Είναι οι κατασκευές, είναι ο τουρισμός, οι υπηρεσίες. Αυτό δεν είναι ένα βιώσιμο παραγωγικό μοντέλο, είναι ιδιαίτερα επισφαλές σε εξωτερικές κρίσεις και δεν είναι ένα αυτάρκες μοντέλο. Οπότε εγώ θεωρώ ότι το όραμα μας για τα επόμενα 20-25 χρόνια θα πρέπει να είναι να επεκτείνουμε τους πυλώνες πάνω στους οποίους στηρίζεται το παραγωγικό μας μοντέλο. Εγώ προσωπικά, επειδή είμαι επιστήμονας στο τομέα της ενέργειας, αυτό το βλέπω για τον τομέα της ενέργειας. Δηλαδή ότι πρέπει να κάνουμε εκείνες τις ενέργειες, να δημιουργήσουμε εκείνον το πλαίσιο, να έχουμε εκείνον το όραμα και εκείνη τη στρατηγική, που να θέσουμε κάποιους μεσοπρόθεσμους και μακροπρόθεσμους στόχους, ούτως ώστε η ενέργεια να καταστεί ένας ακόμη επιπρόσθετος πυλώνας του παραγωγικού μας μοντέλου. Και ποιοι είναι οι δείκτες στους οποίους πρέπει να καθορίσουμε προκειμένου να διασφαλίσουμε αυτή την εξέλιξη, είναι η συμμετοχή των δραστηριοτήτων οι οποίες σχετίζονται με την ενέργεια στο ακαθάριστο των εθνικών προϊόντων της χώρας μας, της οικονομίας μας. Και επεκτείνοντας αυτές τις δραστηριότητες να δημιουργήσουμε ακόμα μία βάση του οικονομικού μας μοντέλου. Αυτό δεν είναι απλό και αυτό σίγουρα δεν μπορεί να τεθεί στα πλαίσια μια στρατηγική από μια ευρωπαϊκή οδηγία, από έναν ευρωπαϊκό κανονισμό, από έναν υπουργείο. Χρειάζεται να υπάρχει μακροπρόθεσμο όραμα με ορίζοντα το 2040, 2050, βάσει του οποίου θα καθοριστούν και επενδύσεις, υποδομές που πρέπει να δημιουργηθούν, τα κεφάλαια που πρέπει να αντληθούν. Θεωρώ ότι κάτι ανάλογο πρέπει να γίνει και για τη γεωργία. Και το θέμα της ασφάλειας, της επισητιστικής ασφάλειας, στην οποία αναφέρθηκες, θεωρώ ότι είναι κρίσιμο. Είναι κρίσιμο και ότι όντως πρέπει να υπάρξει μια επαναστροφή της οικονομίας μας στον πρωτογενή τομέα στην αγροτική παραγωγή, όπως αντιστοίχως πρέπει να υπάρχει και στον τομέα της ενέργειας. Και γι' αυτό απαιτείται όραμα και θεωρώ ότι ο ερευνητικός κόσμος, εμείς οι ακαδημαϊκοί, συντάσσω και σε ένα στη δική μας στην οικογένεια, έχουμε καθήκον μέσα από κάποιους θεσμούς. Μπορεί να είναι δεξάμενες σκέψεις, μπορεί να είναι Ινστιτούτα έρευνας, μπορεί να είναι ερευνητικά προγράμματα, μπορεί να είναι οτιδήποτε άλλο ερευνητική εργασία, να δημιουργήσουμε ένα πλαίσιο το οποίο θα δίνει απαντήσεις σε μια λογική επέκταση του παραγωγικού μας μοντέλου ως οικονομία. Αυτά απλά λόγω των προβοκατόρικων ερωτήσεων που σου έκανα, για να μην φάνει ότι έχω μια άλλη στάση στο συγκεκριμένο θέμα. Λοιπόν, θέλω να σε ρωτήσω κάτι άλλο. Αναφέρθηκες πριν στην κομπόστα και γενικά στην κομποστοποίηση. Εντάξει, η κομποστοποίηση είναι ένας τρόπος, μια καλή πρακτική διαχείρισης αποβλήτων. Η αλήθεια είναι ότι εμείς ως ενεργειακοί μηχανικοί πάντα βλέπουμε την κομποστοποίηση ως μία πρακτική και βλέπουμε και την ενεργειακή αξιοποίηση ως μία άλλη πρακτική. Και αναπόφευκτα συγκρίνουμε την κομποστοποίηση με την ενεργειακή διαχείριση. Έχουμε εργασίες οι οποίες, για παράδειγμα, δεικνύουν ότι ενεργειακά, οικονομικά, η παραγωγή ενέργειας είναι πολύ πιο σκόπιμη σε σχέση με την κομποστοποίηση. Προσωπικά αντιλαμβάνομαι και τη σημασία της κομποστοποίησης. Αυτό όμως το οποίο ακόμη δεν έχω αντιληφθεί είναι πρώτον πόσο πρακτικό είναι το θέμα της κομποστοποίησης στην Κύπρο, ξεκινώντας από τους μικρούς κομποστοποιητές και πηγαίνοντας σε μεγαλύτερες εγκαταστάσεις. Δεύτερον, εάν έχουμε κάνει ποτέ μία άσκηση, έναν ισοζύγιο μάζας, πόση κομπόστα χρειάζεται η γεωργική παραγωγή στην Κύπρο, πόσα είναι τα απόβλητα και ποιον ποσοστό των οργανικών αποβλήτων πρέπει να κατευθυνθεί σε αυτήν την κατεύθυνση. Και τρίτον, αν χρειάζεται έτσι μια πιο ολοκληρωμένη στήριξη από το κράτος για δημιουργία 3, 4, 5 μεγάλων υποδομών κομποστοποίησης, οι οποίες θα καλύψουν τις ανάγκες της κυπριακής γεωργίας. Λοιπόν, που την πλευρά της αγροτικής παραγωγής, εμείς βλέπουμε ότι ένα από τα κύρια προβλήματα της Κύπρου είναι η χαμηλή οργανική ουσία στα εδάφη τα κυπριακά. Άρα χαμηλή οργανική ουσία συνεπάγεται χαμηλή παραγωγικότητα κλπ. Άρα από εκεί ξεκινούμε, δηλαδή θα συγκρίνουμε πού πάει
το απόβλητο. Όπως είπα, στην προσπάθεια να δημιουργηθεί μια αγορά κομπόστας, μπήκε ένα μέτρο πολιτικής παρέμβασης στο στρατηγικό σχέδιο, με το οποίο οι γεωργοί χρηματοδοτούνται για να τοποθετούν κομπόστα στα χωράφια τους. Θεωρώ προσωπικά ότι ήταν καλό μέτρο, αλλά όλα τα υπόλοιπα που έχεις πει πρέπει να γίνουν. Λέω θεωρώ γιατί δεν μπορώ να είμαι και σίγουρος ότι έχουν γίνει κάποιες μελέτες. Τουλάχιστον, τέλος πάντων, να πούμε, σε γνώση μου δεν υπάρχει μελέτη η οποία να έχει μετρήσει το απόθεμα, να έχει κάνει μια ευρύτερη χωροθέτηση το πού θα μπορούσαν να τοποθετηθούν μονάδες κομποστοποίησης, και αναφέρουμε πάλι σε μονάδες κομποστοποίησης που είναι συνεργασία τοπικής αυτοδιοίκησης γεωργών. Γιατί υπάρχουν κάποιες ιδιωτικές εταιρείες, γνωρίζουμε ότι δεν έχουν ικανοποιήσει τη ζήτηση όταν προκηρύχθηκε το μέτρο παρέμβασης, και ο κατακερματισμός που είπαμε προηγουμένως μπορεί να επιληθεί με περιφερειακά κέντρα. Άρα, μελέτη χωροθέτησης και υπολογισμού των δυνατοτήτων που υπάρχουν, μάλλον των αναγκών και των διαθέσιμων ποσοτήτων, νομίζω δεν έχει γίνει. Είναι καλή ιδέα η πρόταση στο μέλλον. Αλλά να ολοκληρώσουμε. Πάμε πίσω στο ΚΕΔΕΛΕΑ και να σου θυμίσω ότι Εκάμαμε. Για τα οργανικά απόβλητα των ελαιοτριβίων την έκαναμε αυτή την άσκηση. Δηλαδή πήγαμε από όλα τα ελαιοτριβία, ποσοτικοποιήσαμε την ποσότητα των αποβλήτων, έκαναμε την άσκηση χωροθέτησης μονάδων συλλογής και επεξεργασίας, είχαμε κάνει διαφορετικά σενάρια ανά επαρχία, έναν κεντρικό, είχαμε αναπτύξει ένα μοντέλο μη γραμμικής βελτιστοποίησης. Και είχαμε, μάλιστα από αυτόν το μοντέλο βγήκαν και αρκετές εργασίες επιστημονικές, οι οποίες ήταν με βάση τον ελαιοπυρήνα της Κύπρου. Δηλαδή, για έναν οργανικό αποβλητών, την άσκηση αυτή την έκαναμε στα πλαίσια του ΚΕΔΕΛΕΑ και ήταν αρκετά ολοκληρωμένη, με πολύ καλές δημοσιεύσεις. Σωστό. Εντάξει, το μυαλό μου πήγαινε στα κλαδέματα και αλλά στο ΚΕΔΕΛΕΑ, ακριβώς το παράδειγμα που έγινε στα πλαίσια του ΚΕΔΕΛΕΑ είναι τούτο που έχω στο μυαλό μου και αντιλαμβάνομαι που ήταν και η δική σου ερώτηση. Όπως σου είπες, θέλει πρόταση αυτό. Το άλλο που έγινε ή γίνεται αποσπασματικά είναι η τεκμηρίωση της αύξησης της παραγωγικότητας και τελικά τι συνεπάγεται η χρήση κομπόστας για την τσέπη του γεωργού. Γνωρίζουν ότι υπάρχει πρόσθετον όφελος από την κομπόστα, από τη χρήση κομπόστα. Κάποιοι την εφαρμόζουν, εννοείται, έτσι, γενικολογούμε. Όμως η τεκμηρίωση σε επίπεδο καλλιεργειών με πειράματα, που έχω δει παραδείγματα κάποιων εργασιών που έχουν γίνει, θα μπορούσαν να γίνουν σε πολύ μεγαλύτερο βαθμό, να το πούμε έτσι. Ή ας το πω διαφορετικά, επιβάλλεται να γίνει η αξιολόγηση του μέτρου πολιτικής που εφαρμόστηκε ήδη, με το να μετρήσουμε τα αποτελέσματα όσον αφορά τη σύσταση των εδαφών και την παραγωγικότητα των καλλιεργειών από την εφαρμογή κομπόστα στα χωράφια των γεωργών, οι οποίοι συμμετείχαν στο σχετικό μέτρο παρέμβασης. Ωραία. Λοιπόν, έχω ακόμα έτσι δύο ερωτήσεις. Νομίζω να ολοκληρώσουμε. Λοιπόν, η μία έχει να κάνει γενικά με την κυκλική οικονομία και τη συμβίωση ανάμεσα σε γεωργικές αναπτύξεις. Η κυκλικότητα γενικότερα, ο ορισμός της κυκλικής οικονομίας βρίσκεται στο προσκήνιο εδώ και τουλάχιστον μια δεκαετία. Από το 2018 και με τους ευρωπαϊκούς κανονισμούς, τις οδηγίες και ούτω καθεξής. Πώς αντιλαμβάνεται το κυπριακό περιβάλλον, ο κυπριακός γεωργικός τομέας στην κυκλικότητα? Υπάρχουν έτσι αξιόλογες πρωτοβουλίες ή
παραμένει στα χαρτιά ως μια έτσι θεωρητική έννοια. Και να πούμε ότι η κυκλικότητα δεν είναι απλά, ας πούμε, το να πάρω το απόβλητο και να το ξαναεπεξεργαστώ. Είναι κάτι πολύ περισσότερο. Είναι δηλαδή να μπορώ μέσα από το απόβλητο να παράξω κάποιες άλλες ουσίες οι οποίες είναι χρήσιμες για κάποια άλλη οικονομία, για κάποια άλλη αγορά. Για παράδειγμα, μιλούσαμε για τα ελαιοτριβία πριν. Ένα πολύ καλό παράδειγμα είναι οι φαινόλες, τις οποίες μπορούμε να παράξουμε από τα απόβλητα των ελαιοτριβίων, κάτι το οποίο έχει συζητηθεί ενδεχομένως ερευνητικά, δεν έμπηκε όμως στην πράξη στη δική μας οικονομία, στη δική μας αγορά. Πού βρίσκεται η κυκλικότητα σήμερα στον κυπριακό γεωργικό κόσμο? Υπάρχουν έτσι κάποιες καλές εφαρμογές ή είναι και αυτό ακόμα σε εμβριακή μορφή? Νομίζω ότι όπως την αντιλαμβάνουμε την κυκλικότητα, σίγουρα στον απλό γεωργό η ορολογία είναι κάτι σχετικά γνωστό, άγνωστο. Οι έννοιες, τα παραδείγματα που έδωσες προϋποθέτουν έρευνα. Προϋποθέτουν έρευνα και στη συνέχεια προϋποθέτουν, τουλάχιστον από τις διάφορες συζητήσεις που έχω κάνει, και σημαντικές ποσότητες πρώτης ύλης για να είναι εφικτή η εξαγωγή άλλων στοιχείων από το απόβλητο. Εν πάση περιπτώσει, νομίζω είμαστε σε αρχικά στάδια, απλά δεν είμαι βέβαιος αν μπορούμε να μιλούμε με την ορολογία της κυκλικότητας και της δημιουργίας νέων προϊόντων από απόβλητα λόγω των μεγεθών και των ποσοτήτων. Εντάξει, μπορώ να πω ότι δεν είμαι πλέον ειδικός, αλλά η εμπειρία μου στην αγορά είναι ότι είμαστε αρκετά πίσω, αλλά δεν είμαι και σίγουρος, όπως είπα, πόσο μπορούμε να καταφέρουμε. Να δώσω παράδειγμα, ξέρουμε ότι από το απόβλητο του φυτού παπουτσόσικο μπορούν να βγουν πάλι φαινόλες και άλλες χρωστικές ουσίες. Και υπάρχει αρκετή ποσότητα που διοχετεύεται στην αγορά, γιατί γίναν κάποιες μεγάλες γεωργικές εκμεταλλεύσεις. Ενδεχόμενα η γνώση να μην υπάρχει, μάλλον σίγουρα η γνώση δεν υπάρχει, αλλά ενδεχόμενα και οι ποσότητες να είναι περιορισμένες. Ή πώς θα τις φέρεις κοντά, να τις μαζέψεις για να δημιουργήσεις μια μονάδα αξιοποίησης αυτών των αποβλήτων. Αντιλαμβάνομαι. Άρα αναφέρεσαι στο θέμα της οικονομίας κλίμακος. Ναι, έτσι η έννοια κυκλικότητα στη γεωργία σε μεγάλο βαθμό περιορίζεται στη χρήση compost και στη χρήση κλαδεμάτων τα οποία γίνονται chips για τοποθέτηση. Προφανώς γίνεται και άλλη χρήση κυκλικότητας, για παράδειγμα το απόβλητο της τυροκόμησης στα τυροκομεία, ο νωρός που λέμε έχει τη χρήση του, και στα ελαιοτριβία γίνεται κάποια χρήση, αλλά η ευρύτερη έννοια κυκλικότητα για την παραγωγή high value products, έτσι να το πούμε, προστιθέμενης αξίας προϊόντα, υψηλής προστιθέμενης αξίας. Ναι, περιορισμένη. Είναι περιορισμένη. Λοιπόν, Σάβα, όπως πάντα ευχαριστήθηκα πάρα πολύ τη συνομιλία μας. Ελπίζω όσοι παρακολουθήσουν αυτό το podcast επίσης να βρήκαν ενδιαφέροντα τα θέματα τα οποία συζητήσαμε. Τελειώνοντας, θα σου κάνω έτσι μια ερώτηση, την οποία όμως σου να απαντήσεις λίγο γρήγορα. Έτσι, εάν ήσουν σύμβουλος πολιτικής σήμερα και με τη σοφία την οποία έχεις αναπτύξει όλα αυτά τα χρόνια στον τομέα της γεωργικής οικονομίας στην Κύπρο, σου ζητεί το να δώσεις 2 με 3 πολιτικές παρεμβάσεις στον τομέα της κυκλικότητας και της βιοοικονομίας στην Κύπρο και της διαχείρισης αποβλήτων, αλλά με μια πρόταση η κάθε μία. Έτσι, ποιες θα ήταν αυτές οι προτάσεις τις οποίες θα έδινες? Δηλαδή θέλω 3 statements, 3 προτάσεις, 1, 2, 3, για να γίνει ο τομέας καλύτερος στην Κύπρο. Πρώτο βασικότερο πρόβλημα στην Κύπρο είναι η διαχείριση των κτηνοτροφικών αποβλήτων. Από εκεί μπορούμε να παράξουμε βιοαέριο. Άρα πρέπει να δούμε σε ποιο βαθμό το πετύχαμε και ποιες πολιτικές χρειάζονται να γίνουν για να το πετύχουμε σε μεγαλύτερο βαθμό.
Δεύτερο μεγάλο πρόβλημα που υπάρχει, το έχουμε αναφέρει ήδη, είναι η χαμηλή οργανική ουσία στα εδάφη, άρα πρέπει να διασφαλίσουμε να γίνει αυτό που είπαμε προηγουμένως, δηλαδή μια μελέτη να χωροθετηθούν, να μετρηθούν οι δυνατότητες να παράγουμε κόμπος σε τοπικό επίπεδο. Ζήσες μου 3, πρέπει να σκεφτώ ακόμα έναν τρίτο. Ναι. Προφανώς το τρίτο, επανέρχομαι στην αρχική μου κουβέντα, ότι πρέπει να δούμε πώς να οργανώσουμε καλύτερα την παραγωγή, γιατί όπως είπαμε έναν 30% απόβλητο, αν όντως τόσο είναι, μπορεί να αντιληφθεί ότι είναι τεράστιο κόστος περιβαλλοντικό. Μόνο το νερό να σκεφτούμε που χρησιμοποιείται για να παράγεται το προϊόν και απλά να πετάσετε, είναι τεράστιο. Νομίζω είπα 3. Είπες 3, ναι. Ωραία. Σάβα μου, σε ευχαριστώ πραγματικά πάρα πολύ. Ξεκινήσαμε επ' αφορμή του ΚΕΔΕΛΕΑ, ενός προγράμματος το οποίο είχε ως αντικείμενο την διαχείριση αποβλήτων ελαιοτριβίων για παραγωγή ενέργειας και μιλήσαμε για το πολύ ενδιαφέρον κομμάτι της αγροτικής οικονομίας στην Κύπρο για θέματα διαχείρισης αποβλήτων και γενικότερα για κυκλικότητα και βιοοικονομία. Ελπίζω να βρήκατε ενδιαφέρουσα αυτή τη συνομιλία μας με το φίλο Σάβα Μαγιώτη και θα συνεχίσουμε τον επόμενο μήνα με άλλο ένα επεισόδιο για άλλο ένα ερευνητικό έργο της ερευνητικής μας ομάδας.